Καλώς ήρθατε στο βίντεο οδηγό για εγγραφή στην πλατφόρμα. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς θα μπορέσετε να κάνετε εγγραφή στην πλατφόρμα μας, σαν εργοδότες από Ελλάδα και Κύπρο, αλλά και σαν εργαζόμενοι. Αφού πατήσετε πάνω στην ενότητα εγγραφή, θα πρέπει να συμπληρώσετε όλα τα στοιχεία που σας ζητούνται, καθώς επίσης και να δημιουργήσετε ένα όνομα χρήστη, με λατινικούς χαρακτήρες και έναν κωδικό πρόσβασης. Ο κωδικός πρόσβασής σας πρέπει να αποτελείται από 8 χαρακτήρες και πάνω και να περιέχει τουλάχιστον ένα πεζό γράμμα, ένα κεφαλαίο γράμμα και έναν αριθμό. Αν ψάχνετε προσωπικό, πατήστε στην επιλογή Εργοδότης. Έπειτα επιλέξτε το είδος της επιχείρησης που έχετε. Για να μπορέσουμε να σας δώσουμε πρόσβαση, θα πρέπει να συμπληρώσετε τον αφημί της επιχείρησης, καθώς επίσης και να μας επισυνάψετε την άδεια λειτουργίας. Αν η επιχείρησή σας εδρεύει στην Κύπρο, τότε αντί για τον αφημί, παρακαλούμε πληκτρολογήστε τον ΦΠΑ και αντί για την άδεια λειτουργίας, επισυνάψτε το πιστοποιητικό σύστασης εταιρείας. Αν αναζητάτε εργασία, τότε κάντε κλικ πάνω στην επιλογή Εργαζόμενος. Για να μπορέσουμε να δεχτούμε το αίτημά σας, θα πρέπει να μας επισυνάψετε είτε τη βεβαίωση μέλους του ΓΕΟΤΕ, είτε τη βεβαίωση μέλους του Πανελλήνιου Κτηνιατρικού Συλλόγου, είτε το αντίγραφο του πτυχίου σας. Αν έχετε αποκτήσει το πτυχίο σας από ξένο πανεπιστήμιο, θα πρέπει να μας επισυνάψετε τη βεβαίωση εγκυρότητας από το ΔΟΑΤΑΠ. Τέλος, αποδεχτείτε τους όρους και πατήστε το κουμπί εγγραφή. Για οποιαδήποτε απορία, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας πηγαίνοντας στην ενότητα επικοινωνία.